Φίλες και φίλοι, τηλεθεατές της τηλεόρασης του Plus, γεια σας. Μαζί εγκαινιάζουμε σήμερα μια νέα εκπομπή, την εκπομπή Μεγαλώνοντας Μαζί, που απευθύνεται σε γονείς, σε εσάς που σκέφτεστε να γίνετε γονείς, αλλά και σε όσους ασχολείστε με μικρά παιδάκια. Στόχος της εκπομπής είναι να δώσουμε ένα καθοδικητικό πλαίσιο για τη σωστή διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, με την βοήθεια ειδικών, ψυχολόγων, ψυχοθεραπευτών, παιδιάτρων και όσους έχουν να μας δώσουν πολύτιμες συμβουλές για το μεγάλωμα των παιδιών. Στόχος μας δεν είναι να σας δώσουμε τις κατευθυντήριες γραμμές και να σας επιβάλλουμε πώς θα μεγαλώσουν τα παιδιά σας, αλλά να σας δώσουμε συμβουλές έτσι ώστε να τις προσαρμόσετε στην καθημερινότητά σας και στην κουλτούρα σας, στην κουλτούρα του σπιτιού. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ μαζί μου μία φίλη, μία πολύ καλή επαγγελματία και μία γυναίκα και μία μητέρα πάρα απ' όλα, την ψυχολόγο ψυχοθεραπεύτρια κυρία Άνθια Χριστοδούλου Θεοφίλου. Άνθια μου, γεια σου. Γεια σου Μαρία μου, θέλω να σε ευχαριστήσω για τα πολύ καλά σου λόγια και για την τιμή που μου κάνεις να εγκαινιάζουμε μαζί αυτή την εκπομπή και σου εύχομαι να πάει πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ Άνθια μου και ευχαριστώ για τη στήριξη. Έχουμε κάνει και άλλες εκπομπές για παιδάκια στο παρελθόν, με τη μόνη διαφορά ότι δεν ήμουν μητέρα τότε. Σωστό. Τώρα που έχω γίνει μητέρα αντιλαμβάνομαι πολύ περισσότερα πράγματα. Και ίσως τότε εγώ να ήμουν μητέρα μόνο ενός παιδιού. Ακριβώς. Αν θυμάμαι καλά. Σήμερα το θέμα μας είναι τα λάθη που κάνουν οι γονείς στη διαπαιδαγώγηση των παιδιών τους. Να κάνω ένα μικρό σχόλιο πριν προχωρήσεις, ότι πολύ σωστά το έθεσες στην εισαγωγή, ότι δεν είμαστε εδώ για να επιβάλλουμε οτιδήποτε, γιατί πρέπει να πούμε ότι η ενδοοικογενειακή κουλτούρα διαφέρει από οικογένεια σε οικογένεια. Οπότε αν είμαστε εδώ για να δώσουμε κάποιες συμβουλές και να κρατήσουν οι τηλεθεατές μας αυτά που νιώθουν ότι ταιριάζουν μέσα στα δικά τους πλαίσια. Ακριβώς. Ό,τι λέμε, ακόμη και εσείς που είσαστε ειδικοί, δεν είναι θέσφατο, δηλαδή μπορεί να λες μια συμβουλή και να δώσεις μια οδηγία και κάποια στιγμή να νιώσεις και εσύ σαν μητέρα ότι δεν το ακολουθείς σωστά. Μπράβο, ακριβώς. Ή μπορεί να δώσεις κάτι που να μην είναι εφικτό μέσα σε κάποια διαφορετικά πλαίσια. Οπότε πρέπει πάντα να λαμβάνουμε υπόψη και το περιβάλλον, αλλά και το άτομο, τα άτομα. Για πες μου λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το κρατούμενο. Το μεγάλωμα των παιδιών δεν είναι εύκολη υπόθεση. Καθόλου. Κάτι δεν έχει σπουδάσει γονιός. Θα ήταν ευχής έργο να υπήρχαν σχολές γονέων. Δηλαδή να μπορούμε όλοι να φοιτήσουμε σε αυτές τις σχολές, προτού γίνουμε μητέρες και πατέρες. Και μπορεί να έχουν κάποια απορία αυτοί που μας παρακολουθούν. Μέχρι πότε ένας γονιός είναι καθόλου υπεύθυνος για τη διαπαιδαγώγηση, για τη διαμόρφωση χαρακτήρα και γενικά για το πώς θα βγει στην κοινωνία ένας ενήλικας? Λοιπόν, αν σκεφτούμε ότι νομικά οι γονείς είναι υπεύθυνοι για τα παιδιά τους μέχρι και την ηλικία των 18 χρόνων και αν λάβουμε υπόψη ότι οι έρευνες δείχνουν ότι ο εγκέφαλος συνεχίζει να οριμάζει και να εξελίσσεται μέχρι και την ηλικία των 20 ακόμη, θα έλεγα ότι ο γονιός δεν πάβει ποτέ να είναι γονιός. Βέβαια, διαφορετικά θα συμπεριφερθείς σε ένα βρέφος, σε ένα παιδάκι των 6 χρόνων, σε ένα παιδάκι που είναι στην προεφηβική ηλικία, σε έναν έφηβο και σε ένα παιδί των 18 χρόνων. Αυτά που θα πούμε σήμερα, Άνθια μου, που είναι αυτά που ξεφεύγουν κάποια στιγμή στα όρια των γονιών και μπορεί να τα χαρακτηρίσουμε σαν λάθη εισαγωγικά, μέχρι ποια ηλικία εφαρμόζονται στα παιδάκια? Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι μπορούν να εφαρμόζονται σε όλες τις ηλικίες. Ότι μέχρι το παιδί είναι ακόμη κάτω από την ίδια στέγη. Βέβαια, εντάξει, εδώ η κουλτούρα μας είναι και λίγο διαφορετική. Μπορεί ένα παιδί να μένει με τους γονείς μέχρι και τα 30. Αλλά θεωρώ ότι όλα αυτά που θα πούμε είναι εφαρμόσιμα μέχρι και μετά την εφηβική ηλικία. Και είναι κάποιοι κανόνες ίσως που μπορούν να βοηθήσουν τους γονείς για να είναι πιο σωστοί και να έχουν καλύτερες επικοινωνιακές σχέσεις με τα παιδιά τους. Ίσως όμως αλλάζει η απόσταση στην οποία βρίσκονται οι γονείς, δηλαδή σε μια βρεφική ηλικία είναι 100% υπεύθυνος ο γονιός. Ο γονιός, ακριβώς. Ενώ σε μια εφηβική ηλικία είναι δίπλα ο γονιός, αλλά σε κάποια απόσταση. Από απόσταση και πρέπει να σέβεται
το παιδί το οποίο σε αυτή την κρίσιμη ηλικία προσπαθεί απεγνωσμένα να διαμορφώσει την ταυτότητά του και θα πρέπει να σεβαστεί και τα όρια του παιδιού. Οπότε νομίζω ότι μπορούμε να μιλήσουμε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στη συνέχεια πάνω σε αυτά τα θέματα. Πάντως, πάλι εισαγωγικά θα ήθελα να σε ρωτήσω, οι γονείς, ισχύει αυτό που λέμε ότι μεγαλώνουν τα παιδιά τους ανάλογα με το πώς έχουν μεγαλώσει οι ίδιοι, ποιες εικόνες κουβαλούν μέσα τους? Μάλιστα, αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση και βέβαια εξαρτάται από τον κάθε γονιό, από το επίπεδο της αυτογνωσίας, της αυτοεπίγνωσης που έχει, πόσο πολύ καλά μπορεί να γνωρίζει ο ίδιος τον εαυτό του και τα δικά του, αν θέλεις, τραύματα και αποθυμένα, γιατί αυτό που βλέπουμε συχνά να συμβαίνει είναι ότι είναι όρος του διαγενεαλογικού τραύματος, δηλαδή ένα τραύμα το οποίο μπορεί να μεταφερθεί από μία γενιά στην άλλη, επειδή σχεδόν σαν υπνοτισμένοι μπορεί να επαναλαμβάνουμε και εμείς τα ίδια τραύματα. Να προκαλούμε να επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη και να προκαλούμε τα ίδια τραύματα στα δικά μας παιδιά. Άρα οι γονείς πρέπει να έχουν επίγνωση ότι μία κατάσταση που διαμορφώνεται μέσα στο σπίτι, και αυτό περιλαμβάνει και την διαπαιδαγώγηση των παιδιών τους, κουβάλουν εικόνες από το δικό τους περιβάλλον και μπορεί καταστάσεις να αντικατοπτρίζονται λόγω των εμπειριών που κουβαλούν μέσα τους. Ακριβώς, και όλοι μας, αν θέλεις, κουβαλάμε μέσα μας τον εσωτερικό γονέα, που στην ουσία δεν είναι τίποτε άλλο από τους δικούς μας γονείς, πώς μας έχουν ήδη μεγαλώσει. Άρα χρειάζεται πολύ μεγάλη αυτογνωσία και αυτεπίγνωση, αλλά και καλή αντίληψη για να καταλάβουμε ποια είναι τα πράγματα που εμάς μας πλήγωσαν ή δεν μας βοήθησαν στο μεγάλωμά μας, για να μην επαναλάβουμε αυτά τα ίδια λάθη και να πληγώσουμε τα δικά μας παιδιά. Μία ωραία λέξη είναι η λέξη που ανέφερες, Ανθιά μου, η λέξη αυτογνωσία. Πώς εφαρμόζεται σε έναν άνθρωπο, πώς μπορεί να γνωρίσει τον εαυτό του καλύτερα και μέσα από τον εαυτό του να δώσει και στα παιδιά του καλύτερα πράγματα? Κοίταξε, στις μέρες μας θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες για αυτογνωσία και πλέον ας μην είναι ταμπού και η ψυχοθεραπεία όταν χρειάζεται να κάνουμε τη δική μας αυτογνωσία ή να ανακαλύψουμε πράγματα για τον εαυτό μας, ακόμη να επουλώσουμε δικές μας παλιές πληγές. Είναι η ψυχοθεραπεία, είναι και τα σεμινάρια αυτογνωσίας. Μπορούμε πάρα πολλούς τρόπους, ακόμα και με βιβλία που θέλει κανείς να διαβάσει, αυτά τα βιβλία αυτοβοήθειας. Βέβαια, πολλές φορές δεν είναι αρκετό κάτι τέτοιο. Μπορεί να πρέπει κάποιος, όπως είπα και στην αρχή, να κάνει την προσωπική του ψυχοθεραπεία. Είναι οι γονείς σε θέση να αντιληφθούν τα λάθη που κάνουν έγκαιρα? Και πάλι, όπως είπα και πριν, εξαρτάται από το γονέα αυτό. Πόσο καλά γνωρίζει τον εαυτό του, εάν μπορεί να κάνει ενδοσκόπηση και αν είναι σε θέση να αντιλαμβάνεται έγκαιρα τις πράξεις του, αλλά ακόμη και τις προσωπικές δικές του ανάγκες και τα δικά του αποθυμένα. Τώρα που είπες πράξεις, θα ήθελα να πάμε σε ένα πολύ σημαντικό σημείο. Συχνά λένε ότι οι γονείς αποτελούν τον καθρέφτη για τα παιδιά τους. Αυτό που είπες μου άρεσε πάρα πολύ και θα πω και κάτι πάνω σε αυτό, σε προέκταση αυτού που είπες, είναι ότι και τα παιδιά τελικά λειτουργούν ως καθρέφτες για τους γονείς. Μάλιστα. Άρα το θέτουμε αυτό επιτάπητος και προχωράμε να δούμε ένα σχετικό βίντεο με τα παιδάκια πώς επηρεάζονται από συμπεριφορές των γονιών τους και πώς οι γονείς επηρεάζουν, είτε το θέλουν είτε όχι, τη συμπεριφορά των παιδιών τους. I'm a rabbit in your headlights, scared of the spotlight. You don't come to visit, I'm stuck in this bed. Where you looking? Where you going? Thin Have you actually got a driver's license? I don't think so. Did you see it back then? No. she's crying. She cries when she's laughing. February fingers are circling the sun.
Λοιπόν, Άνθια, έχουμε δει στο βίντεο πολύ κακές συμπεριφορές γονέων και τα παιδάκια ακριβώς από πίσω, ακριβώς από δίπλα, κάνουν ακριβώς ό,τι κάνουν οι γονείς. Έχουμε δει στο βίντεο γονείς που συμπεριφέρονται πολύ άσχημη συμπεριφορά και χωρίς να αντιλαμβάνονται ότι το παιδάκι τους δίπλα είναι σαν σφουγγάρι. Ακριβώς. Αυτό θα έλεγα. Και θα έλεγα ότι τα παιδιά δεν έχουν καλύτερο πρότυπο από τους ίδιους τους γονείς τους. Σαν σφουγγάρια απορροφούν ό,τι συμβαίνει μέσα στο περιβάλλον. Οπότε, αν δεν γίνεται οι γονείς να είναι ήδη ανυπόμονοι, οξύθυμοι, να κάνουν κάποιες τέτοιες συμπεριφορές και να έχουν την απέτηση τα παιδιά τους να μην συμπεριφέρονται με την ίδια αρνητική ιδιοσυγκρασία, κακή διάθεση, ακόμη και κακή συμπεριφορά. Άρα, ανυπομονησία και κακή διάθεση είναι ένα από τα λάθη που κάνουν οι γονείς, χωρίς ενδεχομένως κάποιες στιγμές να μην αντιλαμβάνονται ότι αυτό έχει αντίκτυπο στο παιδί τους. Όμως, ας δώσουμε και λίγα ελαφρυντικά στους γονείς και ας παραθέσουμε ότι είναι και αυτοί πολύ πολύ πιεσμένοι, ειδικά στη σημερινή εποχή, που τα οικονομικά δεν είναι τόσο καλά, που επηρεάζουν το οικογενειακό περιβάλλον. Οι σχέσεις των ανθρώπων είναι λίγο επιφανειακές, γιατί το βλέπουμε με την ενασχόληση στο ίντερνετ, του πατέρα, της μητέρας, στο σπίτι κλπ. Τα παιδιά μπαίνουν λίγο στο περιθώριο και οι γονείς δεν έχουν την ίδια υπομονή, θα λέγαμε, όσων είχαν παλιά και την ίδια διάθεση, τον ίδιο χρόνο. Ακριβώς. Να δώσουμε λίγα ελαφρυντικά και στους γονείς και να πούμε, έχουν κάποιες κακές συμπεριφορές στο σπίτι, αναπόφευκτα συμβαίνει αυτό. Πώς μπορεί ο γονιός να το αντιληφθεί και να το βελτιώσει αυτό? Καταρχήν θα ήθελα να πω ότι, πολύ σωστά το έθεσες, η υπομονή δεν είναι κάτι με το οποίο απαραίτητα γεννιόμαστε. Μπορεί κάποιοι να είναι πιο τυχεροί, να έρχονται έτσι με ένα πιο ήλαρο, ήρεμο ταμπεραμέντο στη ζωή τους, αλλά όπως είπες, σίγουρα φθυρώμαστε κιόλας από όλα αυτά που συμβαίνουν μέσα στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, στη ρουτίνα μας. Είναι πάρα πολύ γρήγοροι οι ρυθμοί που ζούμε, δεχόμαστε πιέσεις από παντού. Και αντιλαμβάνομαι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Καταρχήν, θα ήθελα να πω ότι πρώτα οι γονείς πρέπει να δίνουν χρόνο στον εαυτό τους. Δηλαδή, παρότι η ρουτίνα είναι πολύ πιεστική, οι καιροί είναι δύσκολοι, οι απαιτήσεις είναι πολλές, θα πρέπει πάντα να βρίσκουν κάποιο χρόνο. Πρώτα, ποιοτικό χρόνο με τον εαυτό τους, για να μπορούν ήδη να ξεσκάνε, να αδειάζουν, να χαλαρώνουν, ώστε να γίνεται μια ανακύκλωση του όλου πράγματος, να έρχονται στο σπίτι και να μπορούν να είναι κάπως πιο ήρεμοι με τα παιδιά τους. Τώρα, αν γίνει κάτι, αν ξεσπάσουν πάνω στο παιδί τους, μπορούν πάντα να ζητήσουν συγγνώμη. Μπορούν πάντα να κάνουν κάτι να το διορθώσουν. Δεν είναι τελεσίδικο. Αν μπορέσουν και καταφέρουν να συμπεριφέρονται πιο ήρεμα, θα δούνε ότι και τα παιδιά τους, επειδή αυτή η συμπεριφορά και γενικά η ενέργεια μες στο σπίτι, όπως είπαμε και πιο πριν, την απορροφούν σαν σφουγγάρια τα παιδιά, θα δουν ότι και τα παιδιά τους θα αρχίσουν να συμπεριφέρονται και αυτά με παρόμοιο τρόπο, να είναι και αυτά πιο ήρεμα, λιγότερο αγχωμένα, λιγότερο ανυπόμονα. Άρα, μία μητέρα και ένας πατέρας πρέπει να γνωρίζουν πολύ καλά ότι πρέπει να υπέρχεται ισορροπία μέσα στο σπίτι. Μία μητέρα πρέπει να αφιερώνει χρόνο στον εαυτό της και ταυτόχρονα να αφήνει και τον πατέρα να αφιερώνει χρόνο στον εαυτό του ή και το ζευγάρι να μπορεί να αφιερώνει χρόνο μαζί, γιατί έτσι ώστε το παιδάκι θα είναι σε πιο ήρεμο περιβάλλον, γιατί θα έρχονται με πιο πολύ όρεξη και διάθεση στο σπίτι και να αφιερώνουν στο παιδί. Δηλαδή όλα θέλουν το χρόνο τους. Και τα όρια. Πρώτα είναι αυτό ότι οι γονείς πρέπει να γνωρίζουν ποια είναι τα δικά τους όρια και οι δικές τους αντοχές. Κάτι που δυστυχώς δεν το κάνουν συχνά οι γονείς. Όταν, για παράδειγμα, δεν δίνουν χρόνο στον εαυτό τους ή θεωρούν ότι πρέπει όλη τους η προσοχή να είναι γύρω από το παιδί και δεν αφιερώνουν χρόνο στους ίδιους, αυτό το πράγμα θα έχει αποτέλεσμα αντίθετο πάνω στο παιδί. Και φαντάσου τι παράδειγμα δίνουμε στα παιδιά όταν εμείς ήδη δεν αφιερώνουμε χρόνο στον εαυτό μας. Πώς θα βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να αντιληφθούν ότι είναι καλά να ακούμε τις ανάγκες μας, εμείς ήδη πρώτα? Συμβαίνει αυτό που λένε συχνά, Άνθια μου, ότι το παιδί όταν αντιληφθεί ότι η μητέρα του έχει δοθεί ολοκληρωτικά, το εκμεταλλεύεται στην πορεία? Εννοείς όταν η μητέρα θεωρεί ότι το επίκεντρο της ζωής της είναι το παιδί? Ακριβώς. Αυτό είναι μεγάλο βάρος για αυτό το παιδί. Φαντάσου πόσο βάρος και πόση πίεση αισθάνεται
από όλες αυτές τις προσδοκίες που μπορεί να τοποθετεί ένας τέτοιος γονέας πάνω στο παιδί, να νιώθει το παιδί ότι είναι αυτό που πρέπει να κάνει το γονιό του ευτυχισμένο ή περήφανο. Και επίσης βλέπουμε τα παιδιά που ενδεχομένως να νιώθουν τη μητέρα τους ότι είναι πολύ υπερπροστατευτική και τις φτερούγες τους ανοιχτές, ότι έχουν περισσότερες απαιτήσεις από τη μητέρα ή τον πατέρα. Κοιτάξτε, ό,τι κάνουμε στα άκρα δεν βοηθάει. Έχει το αντίθετο αποτέλεσμα. Ενδεχομένως μία υπερπροστατευτική στάση στην ουσία κόβει τα φτερά των παιδιών και περιορίζει την ελευθερία των παιδιών. Πάμε σε ένα άλλο λάθος που ενδεχομένως κάνουν οι γονείς. Θέτουν πολύ ψηλές προσδοκίες στα παιδιά τους. Δηλαδή, αντικατοπτρίζουν τα δικά τους θέλω στα παιδιά τους. Μπορεί να μην είναι ψηλές οι προσδοκίες, μπορεί να τους δίνουν μια κατεύθυνση που πρέπει να ακολουθήσουν. Και είναι και αυτό, είπαμε από παλιά δικά μας αποθυμένα οι γονείς κάποιες φορές, να περιμένουμε να ζήσουμε αυτά που δεν ζήσαμε, δηλαδή την αβίωτη ζωή μέσα από τα παιδιά μας. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό και σε καμία περίπτωση τα παιδιά δεν πρέπει να είναι θύματα των ανεκπλήρωτων επιθυμιών των γονιών τους. Γιατί κάτι τέτοιο θα δείξει μετά τα δόντια του και μπορεί να προκαλέσει από χρόνιες αχώδεις διαταραχές, να οδηγήσει πάντα σε προβλήματα στην αυτοεκτίμηση και στην τελειομανία. Άρα, ένας ενήλικας ενδεχομένως που γνωρίζει ότι δεν έχει ανταποκριθεί στις προσδοκίες του γονιού του, να νιώθει πάντα ότι δεν κάνει κάτι σωστά. Ακριβώς. Και μπορεί να το εγκλωβίσει αυτό το παιδί και αργότερα θα είναι ένας ενήλικας που θα είναι πολύ βαρεμένος, θα έχει στις πλάτες του όλες αυτές τις προσδοκίες και στην ουσία θα ζει μια ζωή η οποία δεν είναι δική του. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί επηρεάζει την αυτοπεποίθηση και την αυτογνωσία που έχουμε πει πριν στο παιδί. Μα περιορίζονται τα πάντα. Ο ίδιος ο εαυτός μας δεν είναι ο γνήσιος εαυτός μας. Δεν είναι αυτός ο οποίος θα ήταν υπό άλλες συνθήκες. Άρα πάντα προσπαθούμε να αντιμετωπίζουμε το παιδί μας ως μια αυτόνομη προσωπικότητα. Ακριβώς, και πάντα πρέπει να αναγνωρίζουμε τις δικές μας ανάγκες και να τις διαχωρίζουμε από τις ανάγκες των παιδιών μας. Επίσης, κάτι που βλέπουμε να γίνεται πάρα πολύ συχνά, γιατί ζούμε στην Κύπρο, είμαστε σε αυτό το περιβάλλον, είναι κάποιους γονείς να κρίνουν συνέχεια το πρόσωπο, να δίνουν χαρακτηρισμούς στα παιδιά τους και όχι τη συμπεριφορά του. Αυτό κατατάσσεται σε ένα από τα λάθη που κάνουν οι γονείς. Ναι, οι γονείς συνήθως σπέβδουν να κρίνουν, όπως είπες και εσύ, το άτομο. Δηλαδή, πόσο συχνά τα ακούγαμε κι εμείς αυτό, παιδιά, είσαι κακό παιδί, είσαι παλιοκόριτσο, είσαι παλιόπαιδο, κάτι τέτοιο. Καταρακώνει την αυτοεκτίμηση του παιδιού, καταρακώνει το ίδιο το παιδί και δεν το διδάσκει κάτι καινούριο για την ανεπιθύμητη συμπεριφορά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό, παρά να κρίνουμε το ίδιο το άτομο, να κρίνουμε τη συμπεριφορά και να δίνουμε εναλλακτικές λύσεις, να διδάσκουμε το παιδί εναλλακτικούς τρόπους συμπεριφοράς. Για παράδειγμα, φαντάσου να πεις σε ένα παιδάκι είσαι ψεύτης. Πόσο βαρύ ακούγεται αυτό, από το να πεις, ξέρεις, νομίζω δεν μου λες όλη την αλήθεια και αυτό με πληγώνει. Όταν το χαρακτηρίζεις ψεύτη, ενδεχομένως, κατά τη γνώμη μου, το κουβαλά μέσα του και του γίνεται βίωμα. Ακριβώς. Και ενδεχομένως μπορεί να μην είναι ψεύτη το παιδάκι, απλά να έχει κάνει κάτι λάθος. Είναι αυτό που λέμε ότι βάζουμε ταπέλες. Ακριβώς. Και ενδεχομένως να κουβαλεί κάτι τέτοιο και στο τέλος, για να μην μας απογοητεύσει και αυτό ασυνείδητα, να συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο, με την ίδια συμπεριφορά. Και πολύ συχνά βλέπουμε να συμβαίνει αυτό όταν ένα παιδάκι δεν είναι καλός μαθητής, είναι αδύναμο σε στα μαθήματα του σχολείου, ενώ μπορεί να είναι πολύ καλός σε κάποια καλλιτεχνικά θέματα. Ακριβώς. Και χαρακτηρίζουμε ένα παιδάκι κακό μαθητή και αυτό το ακολουθεί σε όλα τα μαθητικά χρόνια. Και να πω και κάτι, δηλαδή, πάνω σε αυτό. Πρέπει να δεχόμαστε και τις αδυναμίες ενός παιδιού. Και αντί να τονίζουμε τις αδυναμίες, είναι καλύτερα να ενισχύουμε τα θετικά του σημεία. Εντάξει, μπορεί να μην είναι τόσο καλός κάποιος στα μαθηματικά, αλλά να γράφει εξαιρετικές εκθέσεις, να είναι πολύ καλός στη γλώσσα. Άρα, με το να λέμε διαρκώς στον τομέα που υστερεί, τι θα καταφέρουμε με το να επιμένουμε εκεί. Δηλαδή, δίνουμε αρνητική προσοχή
Και φαντάσου τι θα δημιουργηθεί μέσα σε αυτό το παιδί και ενδεχομένως εάν έχει άλλες αρετές ή άλλα ταλέντα, να μην τα αναπτύξει και τόσο πολύ, εφόσον δεν δίνουμε τη θετική προσοχή εκεί που πρέπει. Επιστρέφω, Άνθια μου, στα επίθετα. Όταν βλέπουμε και παρατηρούμε ότι κάποιοι άλλοι από το οικογενειακό περιβάλλον δίνουν κάποια επίθετα στο παιδάκι μας, έστω και για αστείο. Πώς αντιδράμε σε αυτή τη συμπεριφορά? Για ποιους μιλάς, Μαρία μου? Δεν έχω κάτι υπόψη μου, αλλά έχω δει στον κοινωνικό περίγωρο η θεία, ενδεχομένως η γιαγιά, κάποιος άγνωστος που έχει δει το παιδάκι και το χαρακτηρίζει από μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Πώς αντιδράμε? Γιατί είμαι σίγουρη ότι όλοι οι γονείς εκείνη την ώρα τους πιάνει κάτι. Μπράβο, ναι. Αλλά δεν μπορούν, ντρέπονται να αντιδράσουν. Δεν ξέρουν αν θα αντιδράσουν στον ενήλικα ή στο παιδάκι. Να πω κάτι. Καταρχήν πρέπει να μην το κάνουμε εμείς οι γονείς αυτό, γιατί περισσότερο χρόνο μαζί μας περνάει το παιδί. Τώρα, εάν στον περίγυρο του έξω συμβεί κάτι τέτοιο, γιατί η ζωή είναι σκληρή και αργότερα ως ενήλικες θα αντιμετωπίσουμε διάφορα πράγματα στη ζωή μας. Θα αντιμετωπίσουμε και την κακία, και την αρνητικότητα, και τη ζήλια, έτσι. Και την επικριτικότητα. Οπότε το σημαντικό είναι εμείς να είμαστε πρώτα σωστοί και αν κάτι τέτοιο τύχει μπορούμε, εάν δούμε ότι το παιδί έχει πληγωθεί, να το συζητήσουμε αργότερα μαζί του. Και αντί να προλάβουμε εμείς να βιαστούμε να πούμε κάτι από τη δική μας οπτική γωνία ή γιατί είναι δική μας ανάγκη αυτό που θα πούμε, ξέρεις μην ακούς τη θεία σου γιατί έτσι και έτσι, μπορεί πρώτα απ' όλα να καθίσουμε με το παιδί και να δούμε το ίδιο πώς αισθάνθηκε. Δηλαδή να το βοηθήσουμε να αυξήσει την συναισθηματική του νοημοσύνη. Παρά να βιαστούμε εμείς να δώσουμε λύσεις ή να πούμε κάτι. Άρα, πολλοί γονείς πέφτουν να παρέμβουν. Δηλαδή, αν γίνει κάτι στο σχολείο με καθηγητές ή με συμμαθητές, σπέβδουν αμέσως να περασπιστούν το παιδί τους. Ακριβώς. Αυτό όμως το παιδί έχει αντίκτυπο θετικό ή αρνητικό? Αυτό που είναι ένας μεγάλος κίνδυνος να συμβεί στη συνέχεια, επειδή οι γονείς όντως θεωρούν τους εαυτούς τους έμπειρους ενήλικες, ότι έχουν ζήσει κάποια πράγματα στη ζωή τους και βιάζονται να δώσουν σύμβουλες και λύσεις. Με αποτέλεσμα όμως να μην ακούνε το παιδί και να μην ακούνε τις ανάγκες του παιδιού. Είναι πιο σωστό να συζητάμε με το παιδί, γιατί και το παιδί μπορεί μόνο του να πει κάποιες λύσεις ή να έχει τρόπους να διαχειριστεί τα πράγματα και ίσως από εμάς να χρειάζεται απλά λίγη στήριξη ή παρότριση. Άρα δεν είναι ότι καλύτερο να βιαστούμε εμείς να παρέμβουμε, γιατί δεν βοηθάμε το παιδί να αναπτύξει μηχανισμούς αντιμετώπισης, μηχανισμούς άμυνας που να είναι υγιείς ως προς την αντιμετώπιση τέτοιων αρνητικών καταστάσεων και άρα περιορίζουμε την εξέλιξη της προσωπικότητάς του. Μάλιστα. Κάνω συγκρίσεις. Οι γονείς, άθελα τους ή όχι, κάνουν συγκρίσεις. Αυτό τι επίπτωση έχει στο παιδάκι? Είτε είναι μικρό παιδάκι των 2 χρονών, των 4, των 5, είτε είναι έφηβος. Οι γονείς πολύ συχνά θέλοντας να νουθετήσουν το παιδάκι τους και να τους δώσουν ενδεχομένως ένα παράδειγμα που θεωρούν καλό, το συγκρίνουν είτε με ένα άλλο παιδί, είτε με μια ξαδέλφη, είτε με ένα γείτονα, που θεωρούν αυτοί ότι έχει καλύτερη συμπεριφορά. Αυτό είναι λαθασμένο? Αυτό είναι πολύ οδυνηρό για το παιδί. Γιατί σίγουρα θα αισθανθεί ότι δεν είναι αποδεκτό έτσι όπως είναι, θα νιώσει ότι δεν είναι αρκετά καλό και μπορεί να μεγαλώσει νιώθοντας πολύ άβολα με τον εαυτό του ή να νιώθει μειονεκτικά σε σχέση με τους άλλους. Νομίζω ότι όλοι ξέρουμε τέτοιες περιπτώσεις στην καθημερινότητά μας από άτομα που έχουμε γνωρίσει. Την πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση, την ανάγκη συνέχεια για επιβεβαίωση. Μπορούμε δηλαδή να φανταστούμε τις συνέπειες που θα έχει κάτι τέτοιο πάνω στο παιδί και αργότερα, στην μετέπειτα του ζωή. Εγώ θα εισηγούμουν ότι και πάλι πρέπει να δεχτούμε τις αδυναμίες του παιδιού και αντί να κολλάμε στις αδυναμίες, να τονίζουμε τα θετικά, να τονίζουμε τα δυνατά του σημεία. Μπορεί ένας να μην είναι τόσο καλός, ξέρω εγώ, σε ένα μουσικό όργανο, αλλά να ζωγραφίζει πάρα πολύ ωραία. Είναι να μπορεί να διαπρέψει σε ένα τομέα του αθλητισμού. Και όταν λέω να διαπρέψει, δεν σημαίνει απαραίτητα να γίνει πρωταθλητής. Έτσι, δηλαδή, μιλάω για την ηλικία εκείνη που μας αρέσει να ασχολούμαστε με διάφορες δραστηριότητες και να νιώθουμε ωραία για τον εαυτό μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσπαθούμε να μην πέφτουμε σε αυτές τις παγίδες. Ωραία τα λες, Άνθια μου. Στο σημείο αυτό να σε διακόψω, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε στην εκπομπή μας.